έξω από το ξενοδοχείο μας, αφήσαμε βαλίτσες και τρέχουμε να ανακαλύψουμε την πόλη. Πριν ξεκινήσουμε όμως το ταξίδι μας, Vigosyd. Παιδιά, Vigosyd σημαίνει θωράκιση, αρματούρα σημαίνει θωράκιση. Αυτό εδώ το μπουκαλάκι που βλέπετε έχει βραβευτεί με το Prix Galien Award. Είναι το αντίστοιχο των Όσκαρ στη φαρμακοβιομηχανία και είναι το καλύτερο διατροφοφάρμακο, τουλάχιστον κατά τη γνώμη μου, από όλα όσα έχω δοκιμάσει. Γιατί αν μπαίνουμε σε αεροπλάνα, πλοία, λεωφορεία, ερχόμαστε σε επαφή με πολύ κόσμο ή περνάμε μια δύσκολη περίοδο στη ζωή μας και χρειαζόμαστε θωράκιση, νομίζω ότι αυτό είναι το κατάλληλο πράγμα. Εννοείται ότι, παιδιά, κανένα συμπλήρωμα διατροφής δεν αντικαθιστά μια καλή διατροφή, αλλά σίγουρα μπορούμε να δώσουμε ένα boost στον οργανισμό μας. Ας ξεκινήσουμε έτσι το ταξίδι για να πάει καλά. Μόλις καθίσαμε στο Brazen Head για να φάμε την παλιότερη pub στο Δουβλίνο της Ιρλανδίας. Σωτό, για χαρά. Μερίδα Chicken Wings, ξαναλέω, στην πιο παλιά pub της Ιρλανδίας, 10 ευρώ. Εγώ εννοείται πήρα να φάω σούπα, κάθε φορά που είμαι πιο βόρεια παίρνω σούπες. 6,5 ευρώ η σουπίτσα, ολόκληρη πιατέλα, με ψωμάκι on the side. Τι πόσο έκανε? 19. Τι κουμούτσα θα φάω. Color blocking εδώ, το color blocking το σωστό. Πράσινο ποντσάκι, μπομπόν ροζ γούνα. Καθεδρικός ναός του Αγίου Πατρικίου, ένα από τα πιο γνωστά και ιστορικά αξιοθέατα του Δουβλίνου. Είναι, παιδιά, αφιερωμένη στον ομώνυμο Άγιο Πατρίκιο και είναι η μεγαλύτερη εκκλησία στην Ιρλανδία. Βρίσκεται στο κέντρο του Δουβλίνου, κοντά στην περιοχή Liberties και είναι ένα αξιοθέατο με εντυπωσιακή γοτθική αρχιτεκτονική, βιτρό και έχει μέσα και τον τάφο του Jonathan Swift, συγγραφέα του βιβλίου «Τα ταξίδια του Γκιούλιβερ». Εννοείται μπορείτε να μπείτε και να επισκεφτείτε τον ναό, αλλά η καλύτερη θέα του ναού είναι από το παρκάκι του Αγίου Πατρικίου, ακριβώς από δίπλα, που είναι πανέμορφο, έχει νερό, έχει πρασινάδα, έχει απλωσιά και την θέα του επιβλητικού ναού στο πιάτο. Η πόλη είναι γεμάτη Irish pubs. Βέβαια, εδώ μάλλον τα λένε απλά pubs. Αλλά και πάλι, σε κάθε γωνιά βρίσκεις και ένα άλλο διαφορετικό μαγαζάκι, το οποίο έχει το δικό του vibe, αλλά έχει ένα κοινό στυλ όλη η πόλη. Αυτό το τουβλάκι, αυτό το κόκκινο χρώμα, με τις πολύχρωμες πόρτες, τα πολύχρωμα παράθυρα. Είναι μια ζωγραφιά. Το Δουβλίνο είναι μια ζωγραφιά. Temple Bar. Είμαστε στο Temple Bar, μια συνοικία εδώ στο Δουβλίνο, δίπλα ακριβώς στον ποταμό Liffey, η οποία όμως δεν έχει καμία σχέση με ναούς, δεν πήρε το όνομά της από εκεί, αλλά πήρε το όνομά της από τον Sir William Temple, έναν Άγγλο διπλωμάτη που έμενε εδώ. Γιατί η λέξη bar στα αγγλικά παλιότερα σήμαινε φράγμα. Τι θα βρείτε στην περιοχή Temple Bar? Προφανώς
pubs και πολύ μπύρα, πολύ γκίνες παντού, νυχτερινή ζωή, πολύ clubbing, street arts. Περπατάμε σε ένα στενάκι εδώ στο Temple Bar που έχει αυτά τα υπέροχα βιτρό που φωτίζονται και δεξιά και αριστερά έχει street art και όλους τους σπουδαίους άντρες και τις γυναίκες που έχουν κάνει κάτι για τα γράμματα εδώ στην Ιρλανδία. Ήρθαμε στο ποταμάκι και περνάμε μια πανέμορφη γέφυρα. Λοιπόν, είμαστε στο Fitzsimmons Bar που είναι στο Temple Bar. Εννοείται είναι τουριστικό, αλλά παιδιά παίζει live ιρλανδική μουσική. Δεν γίνεται να μην το κάνεις αυτό την πρώτη φορά που παίζεις στο Δουβλίνο. Χορέψαμε και σε ιρλανδική pub. Μόλις φτάσαμε και είδαμε το άγαλμα της Molly Malone. Η Molly Malone είναι μια φανταστική φιγούρα. Ήταν η ηρωίδα, ας το πούμε, από ένα πολύ γνωστό και διάσημο τραγούδι. Αυτή η γυναίκα στο τραγούδι πουλούσε καβούρια και μύδια στους δρόμους της πόλης, αλλά αγαπήθηκε τόσο πολύ που κατέληξε να είναι η προστάτηδα του Δουβλίνου, ενώ δεν έχουμε αποδείξει ότι υπήρξε πραγματικά. Στη Grafton Street, στην καρδιά του Δουβλίνου, είναι ο πιο διάσημος πεζόδρομος της πόλης. Είναι πολύ γνωστή για τους μουσικούς του δρόμου. Έχουμε πετύχει ήδη 3 και είναι όντως, παιδιά, πολύ καλή. Μιας και λέμε για μουσικούς του δρόμου, προτείνω να δείτε την ταινία Once. Μιλάει για 2 μουσικούς του δρόμου εδώ στο Δουβλίνο. Πήρε Όσκαρ τραγουδιού η συγκεκριμένη ταινία. Πίσω μας ακριβώς βλέπουμε την εκκλησία της Αγίας Άννης εδώ στην Dawson Street στο Δουβλίνο. Ένα ενδιαφέρον στοιχείο τώρα για αυτή την εκκλησία είναι ότι ο Μπραμ Στόκερ, ο δημιουργός του Δράκουλα, παντρεύτηκε εδώ. Ήρθαμε σε ένα πολύ ενδιαφέρον μαγαζάκι, το οποίο ονομάζεται Two Pups για πρωινό. Πήραμε ένα banana bread με ταχίνι, που εγώ λατρεύω banana bread. Και φυσικά, παιδιά, πίνω chai latte. Έχει παντού chai latte. Τέλειο τσαγάκι latte, τέλειο. Είναι αφράτο, πολύ καλό δείγμα για banana bread. Ναι, φίλε, αλλά ταυτόχρονα και λασπερό. Έτσι πρέπει να είναι. Μου αρέσει πάρα πολύ το Δουβλίνο και σήμερα που έχει βγάλει και ήλιο και έχει πιο ζεστούλα, είναι μαγευτικό.
Είμαστε στο Guinness Experience. Ήρθαμε να δούμε πώς φτιάχνεται η Guinness, να πιούμε μπυρίτσες, να δοκιμάσουμε, να δούμε το Sky Bar, όλα. Ο χώρος είναι συγκλονιστικός, έχει διαδραστικά εκθέματα, έχει φώτα, έχει νερά. Και επειδή εδώ που είμαστε, παιδιά, έχει πάρα πολύ κόσμο, Vigousid. Θωρακίζω τον εαυτό μου και τον οργανισμό μου με αρματούρα, με τη βιταμινούλα μου, την Vigousid. Εδώ βλέπουμε όλες τις διαφημίσεις της Guinness που έχουν γίνει ανά τα χρόνια. Αυτό. No other comments. Ήρθε η ώρα να βγάλουμε φωτογραφία, να μπει η μουρίτσα μας στο pint της Guinness. Γεια μας! Όλα τη φωτογραφία μας πάνω σε ένα pint της Guinness στον αφρό και την πίναμε. Και αφού το κάναμε αυτό, παιδιά, τώρα είναι η δική σας σειρά να κάνετε ένα subscribe στο κανάλι για να το βοηθήσετε, να συνεχίσουμε να κάνουμε τέτοια ενδιαφέροντα ταξίδια. Κάντε και ένα like σε αυτό το βίντεο και αφήστε ένα σχόλιο, έστω και μια καρδούλα. Βοηθάει πολύ με τον λογαριασμό του YouTube. Μόλις μπήκαμε στο Gravity Bar για να πιούμε τη δωρεάν μπύρα που παίρνεις με το εισιτήριό σου και έχεις θέα πιάτο όλο το Δουβλίνο περιμετρικά. Φτάσαμε στο IMA, Irish Museum of Modern Art. Μουσείο Σύγχρονης Τέχνης της Ιρλανδίας. Τέλειος ο χώρος, παιδιά, στο μουσείο. Το μουσείο έχει ένα δωρεάν guide για να δείτε όλα τα έργα και επίσης η είσοδος είναι δωρεάν σε όλες τις συλλογές. Παιδιά, θα επισκεφτείτε αυτό το υπέροχο, ακραίο κτίριο στυλ Art Nouveau δωρεάν. Εκτός το ότι είναι δωρεάν το μουσείο, μέσα έχει πίνακα του Ντε Κήρικο. Παιδιά, νομίζω ότι αξίζει ξεκάθαρα να έρθετε και για το χώρο και για την τοποθεσία και για την ωραία βόλτα μέχρι να φτάσετε εδώ. Και το μουσείο αντικειμενικά είναι ένα από τα καλύτερα που έχουμε δει. Και ξαναλέω, είναι δωρεάν. Μιας που είμαστε εδώ, να ευχαριστήσουμε τη Freedom24 που είναι ο χορηγός ενός ακόμη ταξιδιωτικού βίντεο. Σας έχω αφήσει link στην περιγραφή αυτού του βίντεο όσο και στο pin comment. Χρησιμοποιώντας το σήμερα κιόλας, ανοίγετε τον δωρεάν επενδυτικό σας λογαριασμό στη Freedom24. Αν είστε άνω των 25, θα πάρετε την πρώτη σας δωρεάν μετοχή έως 700 ευρώ, χωρίς να κάνετε τίποτα. Παιδιά, από αυτή τη στιγμή που βλέπετε αυτό το πράγμα, μέσα σε 15 λεπτά μπορεί να είστε πιο πλούσιοι ή πλούσιες έως και 700 ευρώ. Και ξέρετε, αυτά τα χρήματα μπορούν να γίνουν το επόμενο ταξίδι στο Δουβλίνο της Ιρλανδίας. Οπότε κάντε σήμερα κιόλας την εγγραφή σας και καλή επιτυχία. Οι επενδύσεις γίνονται βήμα-βήμα. Το πρώτο βήμα είναι να κάνετε τον λογαριασμό στη Freedom24. Μόλις μπήκαμε να περπατήσουμε το παρκάκι του St. Stephen's Green εδώ στο Δουβλίνο. Το παίρνω πίσω
δεν είναι παρκάκι, είναι παρκάρα. Μέσα σε αυτό το πάρκο υπάρχει και ένα μνημείο το οποίο είναι αφιερωμένο στον Yeats, τον άνθρωπο που πήρε τον Νόμπελ Λογοτεχνίας το 1923, σηματοδοτώντας την πρώτη μεγάλη παγκόσμια διάκριση της σύγχρονης Ιρλανδικής λογοτεχνίας. Και τώρα θέλω να σας πω κάτι και για αυτόν τον συγγραφέα. Έχει γράψει ένα θεατρικό το οποίο ονομάζεται στα ελληνικά «Η χώρα που ποθεί η καρδιά», The Land of Heart's Desire, και ο άνθρωπος που σκηνοθετεί αυτά τα βίντεο που βλέπετε, ο Δημήτρης, που είναι και πίσω από την κάμερα, το έχει σκηνοθετήσει και ως θεατρική παράσταση. Στην άκρη αυτού του πάρκου, στην έξοδο για Grafton Street, μπορείτε να βρείτε αυτή την αψίδα που ονομάζεται Fusiliers Arch και είναι αφιερωμένη στους Ιρλανδούς που πολέμησαν για την ανεξαρτησία της χώρας τους. Πάνω στην αψίδα μπορούμε να βρούμε ακόμα τις σφαίρες που έπεσαν το 1916 κατά τη διάρκεια της εξέγερσης του Πάσχα. Trinity College εδώ στο Δουβλίνο, από τα 100 καλύτερα πανεπιστήμια του κόσμου. Είμαστε στο Trinity College εδώ στο Δουβλίνο, ένα πανεπιστήμιο στο οποίο Έλληνες και Ελληνίδες μπορούν να σπουδάσουν δωρεάν, διότι είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εννοείται ότι υπάρχουν κάποια κόστη ως φοιτητής λόγω εγγραφών και λόγω διαμονής στην χώρα, αλλά κατά τα άλλα το tuition fee, δηλαδή τα δίδακτρα παιδιά, είναι 0 για Έλληνες και Ελληνίδες. Πάμε να δούμε το κάμπους. Και ποιος καλύτερος τρόπος να δούμε το κολέγιο από το να μας τον δείξει ένας άνθρωπος που σπουδάζει εδώ. Θέλω λοιπόν να σας γνωρίσω τον Rhys από την Νότια Αφρική, South Africa. Hey Rhys! Hello! Thanks for doing that with us. No worries. What are we going to see today? We're going to see Trinity College campus all over it and hopefully learn a bit about the college life here. So over here is the Graduates Memorial Building, or the GMB, and this is home to the 2 oldest student societies in the world. And this is just 2 of over 120 student societies here on campus full. Είναι καιρός νομίζω να κάνουμε και ένα Greek Society εδώ στο Trinity College στο Δουβλίνο. Κάντε το application σας σήμερα κιόλας, δείτε τι συμβαίνει εδώ πέρα. Μέσα από το link που σας έχω αφήσει στην περιγραφή αυτού του βίντεο, μέσω Brive εννοείται, γιατί παίρνουμε πολλά ειδικά προνόμια με το να κάνουμε αυτή τη διαδικασία μέσω του Brive για να έρθουμε να σπουδάσουμε εδώ. So this is the museum building, one of the most beautiful buildings here on campus. It's home to the geography, geology, and some engineering, I believe. It's quite special because all the building materials inside, all the marble is found from different places in Ireland. And it's really, really pretty inside. Definitely my favorite building, and you're likely to have different lectures in here regardless of your course. Το Trinity είναι ένα από τα 100 καλύτερα πανεπιστήμια παγκοσμίως. Αν κάνουμε απλώς μια αίτηση, δεν σημαίνει ότι θα γίνουμε και δεκτοί ή δεκτές. Οπότε, μέσω Brive, το link στην περιγραφή. Thank you for an incredible tour. Ευχαριστώ. There you go. Chiara, one last question. Sure. How much does it cost for a Greek person to come and study in Trinity College? That's an excellent question. The good news is that Greek students
especially if they have both Greek nationality and Greek tax residency, don't pay the fees at Trinity. We're a publicly funded university, so they're only liable. For free? Yeah, almost. They're only liable for the student contribution, which is currently €2,000 per year. Everything else is covered by the Irish government. Έχετε το link του Brive κάτω στην περιγραφή αυτού του βίντεο. Trinity College, δωρεάν, χωρίς δίδακτρα, μόνο ένα student contribution. Τσεκάρετε πού μπορεί να σπουδάζετε. Thank you so much for having us, and I really hope we inspired some Greek students to visit your campus. Absolutely. Thank you for coming. Thank you. Bye. Είμαστε έξω από το Book of Kells Experience. Είναι ένα από τα πιο σημαντικά αξιοθέατα του ίδιου του Πανεπιστημίου και μια πολύ φωτογραφημένη βιβλιοθήκη. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που θα τη δούμε. Η είσοδος κοστίζει €26 το άτομο. Είμαστε πολύ τυχεροί γιατί πίσω μου ακριβώς βλέπετε αυτή τη μεγάλη υδρογεωσφαίρα. Είναι μια έκθεση η οποία ταξιδεύει στα μουσεία ανά τον κόσμο. Την πετύχαμε μέσα σε αυτή τη βιβλιοθήκη εδώ στο Long Room. Είναι μια υδρογεωσφαίρα η οποία έχει διαδραστικά στοιχεία επάνω της και δείχνει ακριβώς πώς αλλάζει ο καιρός, πώς δημιουργείται η ατμόσφαιρα και κινούνται τα σύννεφα. Να φάμε σε μία πίτσα που βρίσκεται στον οδηγό Michelin και φέτος είναι η 15η πιτσαρία της Ευρώπης. Ονομάζεται Little Pig, έχει ξυλόφουρνο εννοείται και βρίσκεται σε έναν υπέροχο χώρο με τζάμι, πολύ φως, πάρα πολλά φυτά, σαν μια μικρή ζούγκλα. Ανυπομονούμε να τη δοκιμάσουμε. Now! Πιτσούλα, 17€. Michelin, πιτσούλα όμως 17€. Μαργαριτούλα, λαζάνια για 2 άτομα, 19€. Μοσκοβολάνε. Στο Δουβλίνο είναι ακριβή, αλλά εμείς παιδιά βρήκαμε το Stay City Hotel Augustin. Μας βγαίνει 53€ το άτομο το βράδυ και ελάτε να δείτε δωμάτιο. Κουζινούλα μεγάλη και ευρύχωρη, τέλειος φωτισμός και μεγάλο σαλόνι, πολύ γουστόζικο, μεγάλο μπάνιο και δωμάτιο. Πολύ ζεστό, πολύ καθαρό, στο κέντρο του Δουβλίνου και έξτρα χώρους για να αφήνεις τις αποσκευές και τα παπούτσια σου. Στο Δουβλίνο θα τρομάξετε λίγο με τις τιμές. Μπορείς να πληρώσεις μια Guinness 9,5€ το ποτήρι. Αλλά θα έρθετε εδώ που θα σας πει το Ιωαννάκι που γνωρίζει τους locals και έχει βρει την καλύτερη μπειραρία του Δουβλίνου που έρχονται μόνο οι locals. Πήραμε 3 ουίσκι και 1 μπύρα και δώσαμε 21€. Στην Ελλάδα θα δίναμε τα διπλάσια. The Cobblestone. Παιδιά, και ξαναλέω, έρχονται μόνο οι locals και έχει κάθε μέρα παραδοσιακή Ιρλανδική μουσική. Και όχι την παραδοσιακή Ιρλανδική που παίζουν στο Temple's Bar, που είναι η τουριστική. Γνήσια Ιρλανδική μουσική. Θα ζήσετε την αυθεντική εμπειρία της Ιρλανδίας, θα πληρώσετε όσο πρέπει και θα είστε απόλυτα ευχαριστημένοι. Οπότε κάντε ένα subscribe σε αυτό το κανάλι, γιατί πάντα βρίσκουμε τέτοια μέρη και μιλάμε για τέτοια μέρη. Κάντε και ένα like σε αυτό το βίντεο και αφήστε ένα σχόλιο, έστω και μια καρδούλα ή μια μπύρα στο συγκεκριμένο. Βοηθάει πολύ με τον αλγοριθμό του YouTube.
καλύτερο. The Cobblestone. The Cobblestone. Ό,τι καλύτερο. Περάσαμε πολύ ωραία Ιρλανδική βραδιά. Στοιχείο που μου φάνηκε πολύ ενδιαφέρον για το Δουβλίνο είναι ότι ιδρύθηκε από τους Vikings τον 9ο αιώνα. Υπάρχει, παιδιά, και το αντίστοιχο μουσείο, το Ντουμπλίνια, που δείχνει την ζωή εκείνη την εποχή. Φτάσαμε μόλις στο κάστρο του Δουβλίνου, το οποίο έχει χτιστεί πάνω σε ένα παλιό οχυρό Vikings. Και είναι πολύ ενδιαφέρον σημείο γιατί το όνομα της πόλης Δουβλίνο, Dublin, ονομάστηκε από τη μαύρη λίμνη που υπήρχε δίπλα σε αυτό το οχυρό Vikings, που ονομαζόταν Dublin, μαύρη λίμνη. Παλάτι είναι εντυπωσιακό από μέσα. Έχει πολλές διαφορετικές αίθουσες, στις οποίες γινόντουσαν πραγματάκια. Εδώ, ας πούμε, ήταν το drawing room, εδώ που έβαφαν οι βασιλιάδες και οι ηγέτες που έμεναν σε αυτό το μέρος. Και έχει υπέροχους πολυελαίους. Εγώ λατρεύω τους πολυελαίους. Δείτε εδώ μια αίθουσα. Είμαι ενθουσιασμένη. Ενθουσιασμένη. Chapelle Royale, το οποίο έχει πλάκα γιατί όλοι το περιγράφουν ως μια γοτθική τούρτα γενεθλίων, επειδή οι ακρούλες του μοιάζουν με κεριά. Πληρώσαμε 8 ευρώ εισιτήριο για να μπούμε στο κάστρο του Δουβλίνου. Αν έχετε δει οποιοδήποτε άλλο παλάτι, κάστρο, οπουδήποτε, σε οποιαδήποτε ευρωπαϊκή πόλη, κατά τη γνώμη μου δεν αξίζουν αυτά τα χρήματα, γιατί μπορείτε να μπείτε δωρεάν και στο Chapelle, το Royal, και στους κήπους και να δείτε όλη αυτή την όμορφη θέα. Πίσω ακριβώς από το κάστρο του Δουβλίνου υπάρχει κάτι που ονομάζεται Silk Road Cafe. Είναι μέσα σε ένα πολύ ωραίο χώρο, πολύ φωτεινό, με γυαλί και μπορείς να φας πάρα πολύ ωραία και πολύ οικονομικά. Πληρώσαμε για μία μερίδα με 3 διαφορετικές σαλάτες 15 ευρώ το άτομο. Το ταχυδρομείο The General Post Office είναι ένα από τα πιο εμβληματικά και ιστορικά κτίρια εδώ στο Δουβλίνο της Ιρλανδίας, κυρίως για το ρόλο που διαδραμάτισε κατά την εξέγερση του Πάσχα το 1916. Στις 24 Απριλίου, οι Ιρλανδοί επαναστάτες που ήθελαν την ανεξαρτησία της χώρας τους από την Αγγλία κατέλαβαν το συγκεκριμένο κτίριο και το χρησιμοποίησαν ως αρχηγείο τους. Ακόμα, παιδιά, στις κολόνες μπορούμε να δούμε τις σφαίρες που έπεσαν τότε και σας προτείνω, αν έρθετε μέχρι εδώ, να μπείτε και μέσα για να ζήσετε την ιστορία αυτού του χώρου και φυσικά από έξω να συγκρίνετε το παλιό κτίριο του ταχυδρομείου με το The Spire, που είναι ένα πολύ μοντέρνο ατσάλινο γλυπτό ύψους 120 μέτρων. Παρεπιπτόντως, ο χώρος χρησιμοποιείται ακόμα και σήμερα ως ταχυδρομείο. Αν σας ενδιαφέρει η ιστορία, όντως αξίζει, μας άρεσε το μουσείο μέσα, αλλά παιδιά, αν δεν σας ενδιαφέρουν τόσο πολύ τα ιστορικά στοιχεία και οι λεπτομέρειες, τα 17 ευρώ είναι λίγο τσιμπημένη τιμή για το συγκεκριμένο μουσείο. Σας δίνουμε αυτό τον αστερίσκο και ο καθένας και η κάθε μία σε επιλέξει αυτό που επιθυμεί.
Δεν δέχομαι να μην κάνω ζωάρα στα ταξίδια, δεν το δέχομαι ρε παιδί μου, αλλά βρίσκω πάντα έξυπνους τρόπους. Λοιπόν, δεν γίνεται να έρθετε στο Δουβλίνο και να μην πιείτε ωραίο κρασάκι και να μην φάτε παιδιά στρίδια. Δεν γίνεται. Βρήκαμε λοιπόν το μαγαζί The Seafood Cafe, 4 με 5 κάθε μέρα, έχει happy hour και μπορείτε να έρθετε και να δοκιμάσετε 6 τεράστια στρίδια με 15 ευρώ και ένα κρασάκι με 7 ευρώ. Μοσχοβολάνε θάλασσα. Κρασάκι λοιπόν και στρίδια με κάτω από 15 ευρώ. Και ενώ παντού στο Δουβλίνο ακόμα και το ποτήρι μπύρας Guinness έχει 9,5 ευρώ, παιδιά, βρήκαμε την pub που θα έρθετε, θα πιείτε Jameson ποτό κανονικό, δοσολογία όπως τη δώσουμε στην Ελλάδα, με 6,40 το κάθε ποτό και είναι μέρος που έρχονται οι locals, σκάνε Δουβλινέζοι, σκάνε Ιρλανδοί εδώ, είναι δίπλα στο Temple Bar, δεν είναι καθόλου τουριστικό και έχει απίστευτο ambient Ιρλανδικής pub. Το μαγαζί ονομάζεται The Old Stand. Ελάτε και θα μας ευχαριστήσετε αργότερα. Παιδιά, έβγαλε ήλιο, ο κόσμος κάθεται κατάχαμα, κατά γης, τίποτα στο πεζοδρόμιο. Όλοι λιάζονται, πίνουνε μπύρες στο πεζοδρόμιο, είναι όλοι έξω, όλοι κοντομάνικα. Έχει 18 βαθμούς, δεν είναι για κοντομάνικο, αλλά είναι όλοι με κοντομάνικα. Λοιπόν, το Δουβλίνο, πώς μου φάνηκε το Δουβλίνο. Το Δουβλίνο, παιδιά, μας δίνει την τέχνη, τον πολιτισμό, την Ιρλανδική κουλτούρα στα καλύτερά της. Από τα φαγητά, από τα μαγαζιά, από τον κόσμο, το πόσο ευγενικοί ήταν όλοι οι άνθρωποι, τα στενάκια, τις γοτθικές λεπτομέρειες, τον όμορφο ήλιο που τα αλλάζει όλα και ο κόσμος ξεχύνεται στους δρόμους. Το αγάπησα το Δουβλίνο. Αν πρέπει να έρθετε, κατά τη γνώμη μου, αξίζει ένα ταξίδι στο Δουβλίνο για 3 με 4 μέρες σίγουρα κάποια στιγμή στη ζωή σας. Είναι Ευρώπη, ναι, αλλά έχει πολλές βασικές διαφορές από πολλές ευρωπαϊκές πρωτεύουσες. Έχει πολύ διαφορετική ψυχή το Δουβλίνο, αξίζει να το ανακαλύψετε. Λοιπόν, για το κρου που είχαμε αυτή τη φορά στο ταξίδι, ήρθαμε 3 άτομα ταξίδι, εγώ, ο Δημήτρης και ο κολλητός του. Νομίζω ότι αξίζει να έρθετε πάνω από 2 άτομα στο Δουβλίνο, γιατί και τα κόστη είναι πολύ μικρότερα και γενικά είναι πολύ παρεΐστικη πόλη. Δηλαδή έχει χώρο για 4 άτομα να κάνετε πράγματα, να δείτε, δραστηριότητες, οπότε ίσως αξίζει. Οπότε παιδιά, φτάσαμε στο τέλος αυτού του επεισοδίου. Σας φιλώ από το Δουβλίνο. Εννοείται κάντε subscribe στο κανάλι για τα επόμενα ταξίδια που έρχονται. Κάντε ένα like σε αυτό το βίντεο και αφήστε ένα σχόλιο, έστω και μια καρδούλα. Was a jewel, but strangers came and tried to take one.